Public School. Βρισκόμαστε στο διαγώνισμα των Λατινικών του 2008 και μάλιστα στην τέταρτη άσκηση στο πρώτο ερώτημα. Administrandi rem publicam. Να γίνει γερονδιακή έλξη και να διευκρινίσετε αν η έλξη είναι υποχρεωτική ή όχι. Αρχικά πρέπει να θυμηθούμε τι ονομάζουμε γερονδιακή έλξη. Γερονδιακή έλξη ονομάζουμε τη μετατροπή της ενεργητικής σύνταξης, δηλαδή γερούντιο και αντικείμενο σε αιτιατική, σε παθητική, δηλαδή σε γερუნδιακό και υποκείμενο. Πάμε πρώτα να δούμε εδώ πέρα τη φράση που έχουμε. Administrandi rem publicam. Πρόκειται λοιπόν για μία γενική του γερουνδίου που λειτουργεί ως συμπλήρωμα και το rem publicam είναι το αντικείμενο του γερουνδίου. Άρα, για να δούμε τι ισχύει κατά τη μετατροπή. Έχουμε λοιπόν γερούντιο και αντικείμενο και υποκείμενο και γερουνδιακό. Τώρα, το υποκείμενο θα πάρει την πτώση του γερουνδίου. Και το γερουνδιακό θα συμφωνήσει σε γένος, αριθμό και πτώση με το υποκείμενο που βγάλαμε. Δηλαδή εδώ έχουμε μία ωραιότατη χιαστή. Πάμε να δούμε λοιπόν. 1. Το αντικείμενο του γερουνδίου γίνεται υποκείμενο του γερουνδιακού και θα μπει στην πτώση του γερουνδίου. Και δεύτερον, το γερούντιο θα γίνει γερουνδιακό που θα συμφωνεί σε γένος, αριθμό και πτώση με το υποκείμενο. Άρα, το αντικείμενο του γερουνδίου είναι το rem publicam. Το rem publicam πρέπει να γίνει υποκείμενο και να πάρει την πτώση του γερουνδίου, δηλαδή τη γενική. Θα γίνει λοιπόν rei publicae. Τώρα, το γερούντιο, το administrandi δηλαδή, θα γίνει γερουνδιακό, αλλά θα ακολουθήσει το γένος, τον αριθμό και την πτώση του νέου υποκειμένου. Το rei publicae είναι θηλυκό και βρίσκεται στον ενικό αριθμό στη γενική. Άρα λοιπόν θα γίνει το γερουνδιακό administrande και προσέχουμε πολύ καλά την κατάληξη. Λίγο δύσκολη αυτή η άσκηση. Μας μπέρδεψε. Νομίζω τώρα κάπως το έχουμε ξεκαθαρίσει, έτσι δεν είναι? Πάμε στην επόμενη. Solus και vola augur de hac re interrogatus sententiam dicere noluit. Να μετατρέψετε τον ευθύ λόγο σε πλάγιο αφού τον εξαρτήσετε από το κικέρο dixit. Για να δούμε. Πάμε πρώτα να κάνουμε τη σύνταξη της πρότασης που μας δίνει. Noluit λοιπόν το ρήμα. Υποκείμενο του ρήματος σκευόλα. Dicere αντικείμενο ρήματος και τελικό απαρέμφατο. Υποκείμενο του dicere είναι το σκευόλα και έχουμε μία ταυτοπροσωπία. Sententia είναι το αντικείμενο του απαρεμφάτου. Τώρα, το interrogatus είναι μία χρονική
μετοχή συνημμένη στο υποκείμενο, δηλαδή στο σκευόλα. Πάμε τώρα και στους προσδιορισμούς. Έχουμε solus, που είναι ένας κατηγορηματικός στο σκευόλα, και το augur, που είναι μία παράθεση και αυτή στο σκευόλα. Και μετά τι μας έχει μείνει? Μας έχει μείνει μόνο το de re, που είναι ένας εμπρόθετος και δηλώνει την αναφορά, και το hack, που είναι ένας επιθετικός στο re. Και αφού κάναμε τη σύνταξή μας, πάμε να θυμηθούμε κάποια βασικά πραγματάκια για τη μετατροπή του ευθέως λόγου σε πλάγιο. Πάμε να δούμε. 1. Η κύρια πρόταση κρίσης μετατρέπεται σε απαρεμφατική φράση. Και συγκεκριμένα, η οριστική παρακειμένου που έχουμε εδώ, δηλαδή το noluit, μετατρέπεται σε απαρέμφατο παρακειμένου. Πάμε παρακάτω. 2. Το ρήμα μετατρέπεται σε απαρέμφατο στο χρόνο και στη φωνή του ρήματος. Το υποκείμενο του ρήματος μετατρέπεται σε υποκείμενο απαρεμφάτου και φυσικά τίθεται σε πτώση αιτιατική. Και 4. Αν υπάρχει ομοιόπτωτος προσδιορισμός ή κατηγορούμενο ή μετοχή συνημμένη, τότε ακολουθεί το υποκείμενο σε πτώση αιτιατική. Ακολουθεί το υποκείμενο σε πτώση αιτιατική. Εδώ έχουμε ομοιόπτωτους προσδιορισμούς στην πρότασή μας, η μετοχή. Φυσικά, έχουμε το solum, που είναι ο κατηγορηματικός που είπαμε, έχουμε το augur, που είναι μία παράθεση, και έχουμε και το interrogatus, που είναι μία χρονική μετοχή συνημμένη. Όλα αυτά θα αλλάξουν και θα ακολουθήσουν το υποκείμενο σε αιτιατική. Και να θυμηθούμε επίσης ότι στον πλάγιο λόγο κάποιες αντωνυμίες και επιρρήματα αλλάζουν κατά τη μετατροπή. Δηλαδή, το hack π.χ. που έχουμε εδώ και είναι της αντωνυμίας hic, hec, hoc, στον πλάγιο λόγο θα μετατραπεί στην ήλε, ήλα, ήλουτ. Πάμε τώρα να κάνουμε τη μετατροπή μας. Κικέρο λοιπόν, dixit, solum, σκευόλαμ, είπαμε, ο κατηγορηματικός προσδιορισμός ακολούθησε το υποκείμενο του ρήματος που έγινε υποκείμενο απαρεμφάτου σε αιτιατική, και φυσικά και το augur θα ακολουθήσει και αυτό και θα γίνει augurem. Μετά, ο εμπρόθετος θα μείνει όπως είναι, αλλά θα αλλάξει, είπαμε, το hack και θα γίνει στην αντίστοιχη αντωνυμία ήλα. Ήλα, ήλουτ, συγγνώμη. Ήλαμ, λοιπόν, ρε. Έχουμε τη μετοχή μετά. Είπαμε ότι είναι μετοχή συνημμένη, άρα θα ακολουθήσει και αυτή την αιτιατική και θα γίνει interrogatum. Το sententiam, το αντικείμενο του απαρεμφάτου, θα παραμείνει όπως είναι. Sententiam, λοιπόν. Το dicere επίσης θα παραμείνει όπως είναι.
Και φυσικά αλλάζουμε το ρήμα μας, το νόλουι, και το κάνουμε απαρέμφατο. Νολουίσε. Και εδώ τελείωσε η μετατροπή μας. Πάμε και στο τελευταίο ερώτημα. Κβάς, έγκο, μύχη, προπονέμπαμ. Να μετατρέψετε την ενεργητική σύνταξη σε παθητική. Λοιπόν, πάμε πρώτα να κάνουμε τη σύνταξη της πρότασής μας. Προπονέμπαμ, το ρήμα. Έγκο, το υποκείμενο. Κβάς, αντικείμενο του ρήματος, άμεσο όμως αντικείμενο. Και μύχη, επίσης αντικείμενο του ρήματος, αλλά έμεσο. Να προσέξουμε εδώ, διότι έχουμε ένα δίπτωτο ρήμα και θα πούμε τι ακριβώς συμβαίνει κατά τη μετατροπή από την ενεργητική σύνταξη σε παθητική όταν έχουμε δίπτωτα ρήματα. Λοιπόν, πάμε να θυμηθούμε κάποια πραγματάκια. Το αντικείμενο του ρήματος κατά τη μετατροπή γίνεται υποκείμενο του ρήματος και τίθεται σε πτώση ονομαστική. 2. Το ρήμα ενεργητικής φωνής μετατρέπεται σε ρήμα παθητικής φωνής στον ίδιο χρόνο, προσέχοντας να συμφωνεί σε αριθμό και πρόσωπο με το νέο υποκείμενο. Και 3. Το υποκείμενο του ρήματος μετατρέπεται σε ποιητικό αίτιο. Και εδώ θυμίζουμε το ποιητικό αίτιο εκφέρεται με 2 τρόπους. Ή με α, αμπ και αφαιρετική, όταν πρόκειται για έμψυχα, και με απλή αφαιρετική, όταν πρόκειται για άψυχα. Τώρα, όταν έχουμε δίπτωτο ρήμα, όπως σε αυτή την περίπτωση, τότε έχουμε τις εξής μετατροπές. 1. Το άμεσο αντικείμενο θα γίνει υποκείμενο του ρήματος. Το έμεσο αντικείμενο όμως θα παραμείνει αμετάβλητο. Πάμε να δούμε λοιπόν πώς θα γίνει αυτή η πρόταση. Το αντικείμενο του ρήματος, το άμεσο υπενθυμίζω, θα γίνει υποκείμενο, δηλαδή κβέ. Το μύχη που είναι το έμεσο θα παραμείνει ως έχει. Το έγκο που ήταν το υποκείμενο του ρήματος θα γίνει ποιητικό αίτιο και αφού είναι έμψυχο θα γίνει με αμπ και αφαιρετική, δηλαδή άμε. Και το προπονέμπαμ, το ρήμα μας δηλαδή στην ενεργητική φωνή, θα γίνει ο αντίστοιχο στην παθητική φωνή, δηλαδή προπονεμπάντουρ. Προσέχουμε, όπως είπαμε και πριν, ότι πρέπει να συμφωνεί σε αριθμό και πρόσωπο με το νέο μας υποκείμενο. Και εδώ τελείωσε και το διαγώνισμα των